Θα ήθελα να ευχαριστήσω όλους τους πολίτες της Χίου, οι οποίοι για μια ακόμα φορά ψήφισαν το συνδυασμό μας και τον ανέδειξαν πρώτο με αρκετό μεγάλο ποσοστό. Βλέπετε πανελλαδικά πώς εξελίσσονται τα θέματα με τις δημοτικές και τις περιφερειακές εκλογές. Ο ποσοστό μας, του συνδυασμού μας, όλοι μαζί για τυχείο, πλησιάζει το 44%. Για να φτάσουμε σε αυτή τη νίκη, δούλεψαν σκληρά τα στελέχη του συνδυασμού, οι φίλοι μας, αλλά πάνω απ' όλα το ποσοστό αυτό ήταν αποτέλεσμα της αγάπης των ψηφοφόρων της Χίου, των πολιτών της Χίου, στο συνδυασμό όλοι μαζί για τυχείο μας. Αυτό το ποσοστό, αυτή η στήριξη έγινε μέσα από αντίξωες πραγματικά συνθήκες, λαμβάνοντας υπόψη ότι τα 3 χρόνια ως νέα δημοτική αρχή ρίξαμε το βάρος στην οργάνωση του Δήμου, εν μέσω της μεγαλύτερης ίσως κοινωνικής και οικονομικής συγκυρίας για τη χώρα μας, για την πατρίδα, για το νησί μας, και εν μέσω πρωτόγνωρων καταστάσεων όσον αφορά συκοφαντιών, ψεμάτων, κατηγοριών, πράγματα τα οποία δεν συνάδουν με τον πολιτισμό και με την ιδιοσυγκρασία του Χιώτη. Δεν υπήρχε σπίτι, δεν υπήρχε γειτονιά, δεν υπήρχε χώρος που να μην δρούνε τα γνωστά παπαγαλάκια και να κατηγορούν από το πρωί μέχρι το βράδυ τον Δήμαρχο με ασύστολα ψεύδι, δημιουργώντας ένα κλίμα το οποίο περνούσαν προς τα έξω. Παρόλα αυτά, ο συνδυασμός μας ήρθε πρώτος με ένα μεγάλο ποσοστό και διεκδικεί με μεγάλη αισιοδοξία την επανεκλογή του την δεύτερη Κυριακή. Γνωριζόμαστε όλοι εδώ και αρκετά χρόνια. Έχουμε αναπτύξει μεταξύ μας μια ειδική σχέση. Εγώ προσωπικά δεν έχω μέσα μου κανένα οφίτσιο να γίνω περιφερειάρχης ή να γίνω δήμαρχος, τα έχω περάσει αυτά. Ο μόνος λόγος πραγματικά για τον οποίο σε αυτή τη δύσκολη συγκυρία προσπαθώ να ηγηθώ και να επανεκλεγώ μαζί με το συνδυασμό μου σαν δήμαρχος, είναι για να βοηθήσω πραγματικά την τοπική κοινωνία. Είναι πάρα πολύ δύσκολη η κατάσταση στην τοπική αυτοδιοίκηση. Κάποιοι δεν το καταλαβαίνουν ή δεν το γνωρίζουν και θα ήταν προδοσία για μένα προσωπικά αυτή τη συγκυρία να φύγω και να πω ότι δεν ζητάω την επανεκλογή, λαμβάνοντας υπόψη το θεσμικό πλαίσιο, λαμβάνοντας υπόψη τα προβλήματα, λαμβάνοντας υπόψη την κοινωνική και οικονομική κρίση που περνάει το νησί μας. Γι' αυτό ακριβώς και μόνο το λόγο πήρα την απόφαση μαζί με τους συνεργάτες μου να διεκδικήσω με τον Δήμο για να προσφέρουμε σε αυτή την δύσκολη συγκυρία με την εμπειρία που διαθέτουμε να πάει μπροστά ηχείως. Πιστεύω ότι σήμερα, επειδή ο Δήμος δεν είναι ούτε μία παιδική χαρά, έτσι, ούτε ένα αεραστεχνικό σωματείο, ούτε κάτι το οποίο μπορεί να το χειριστεί οποιοσδήποτε. Ο Δήμος αυτή τη στιγμή χρειάζεται τα στιβαρά χέρια, την διοίκηση από έμπειρους ανθρώπους, πλαισιωμένους από νέους ανθρώπους, για να μπορέσει να προσπεράσει τον ύφαλο και να αντιμετωπίσει με αισιοδοξία το μέλλον. Ευελπιστώ, εύχομαι και πιστεύω ακράδαντα ότι την Κυριακή που έρχεται ο κόσμος, η μεγάλη πλειοψηφία των χιωτών θα διαπιστώσει παρά κάποιους θυμούς ή παρά κάποια προβλήματα που υπάρχουν και διακατέχονται κάποιοι από τους συμπολίτες μας, ότι ο καπετάνιος αυτή τη στιγμή που μπορεί να βγάλει το καράβι από το φουτουνιασμένο πέλαγος είναι ο συνδυασμός όλοι μαζί για τυχείο και ο Δήμαρχος και θα μας ψηφίσει για να μπορέσουμε να ξεπεράσουμε τα προβλήματα που θα αντιμετωπίσει και αντιμετωπίζει ηχείως. Σας ευχαριστώ για μια ακόμα φορά όλους τους πολίτες της Χίου για το μεγάλο αυτό ποσοστό που μας δώσατε την πρώτη Κυριακή και που μας κάνει αισιόδοξους ότι τη δεύτερη Κυριακή και πάλι η νίκη
θα ανήκει στο συνδυασμό Όλοι μαζί για τη Χίο. Σας ευχαριστώ.